Δικτυωθείτε και εξελιχθείτε και συνεχίζουμε δικτυωμένοι και εξελιγμένοι. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τον ιατρικό τουρισμό. Μπορεί να ακούγεται περίεργο και μπορεί επίσης να μην συνδέεται αμέσως με όλα αυτά που λέμε σε αυτή την εκπομπή για το διαδίκτυο. Θα δείτε όμως πώς μπορούμε να κάνουμε ιατρικό τουρισμό και ας ακούγεται λίγο οξύμορο και πώς όλο αυτό θα το βρούμε και θα το ψάξουμε και μέσα από το διαδίκτυο. Μαζί μου ο κύριος Πόλης Γεωργιάδης είναι σύμβουλος σε ιατρικά ζητήματα ιατρικού τουρισμού και θα μας διαφωτίσει για όλα αυτά. Πρώτα απ' όλα, Πόλη, καλώς ήρθες εδώ. Ευχαριστώ. Ξεμπέρδεψέ μου το λίγο αυτό το πράγμα, διότι όταν κάνω τουρισμό, το κάνω για να διασκεδάσω, να μάθω πράγματα κτλ. Όταν έρχεται η ιατρική στη μέση, συνήθως θέλω να γίνω καλά από εκείνο που πάσχω. Οπότε, πού συνδέονται τώρα το ένα με το άλλο, ιατρικός τουρισμός? Τουρισμός υγείας, αρχίζουμε με το γενική έννοια ότι είναι το ταξίδι που γίνεται εκτός της χώρας διαμονής του ενδιαφερόμενου για ιατρικό σκοπό. Ιατρικό σκοπό μπορεί να είναι για μια απλή διάγνωση ή αποκατάσταση της υγείας του ή απλά για πρόληψη. Υπάρχει ένας διαχωρισμός, ο οποίος καλά είναι να τον εξηγήσουμε από την αρχή. Είναι ο τουρισμός υγείας, όπου αυτή η θεραπεία ή η διάγνωση που επιθυμώ να έχω σε μια άλλη χώρα τη συνδυάζω μαζί με το ταξίδι αναψυχής, ή ο ταξιδιώτης υγείας, όπου πλέον έχουμε φτάσει σήμερα στο σημείο κάποιος να ξεκινά να πάει σε μια χώρα αποκλειστικά για αυτόν τον σκοπό. Δεν πάει πάρα πολύ καιρός που ο ιατρικός τουρισμός και η Κύπρος σαν προορισμός ιατρικού τουρισμού είχε τοποθετηθεί πάρα πολύ ψηλά στις προτεραιότητες των εθνικών μας στρατηγικών. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Βρισκόμαστε στην υλοποίηση της στρατηγικής που είχαμε αναλάβει και εκπονήσει από το 2009 εκ μέρους του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού και έπρεπε να απαντήσουμε καταρχήν στην ερώτηση πώς η Κύπρος και αν η Κύπρος μπορεί να γίνει προορισμός υγείας. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα, έγινε σε χώρες της Ευρώπης και σε χώρες οι οποίες σήμερα αποτελούν προορισμό υγείας, όπως είναι η Ισπανία, παραδείγματος χάρη. Μαζέψαμε τα συμπεράσματα, τα έχουμε όλα αναλύσει και καταλήξαμε ότι βεβαίως η Κύπρος μπορεί να γίνει για κάποιους πολύ συγκεκριμένους λόγους προορισμός υγείας και μέρος της όλης στρατηγικής ήταν να δημιουργηθούν έναν action plan, να δημιουργηθεί δηλαδή μια σειρά από κάποιες διαδικασίες που έπρεπε να υλοποιηθούν. Σήμερα αυτές υλοποιούνται. Επιτρέψέ μου να προσδιορίσω το προφίλ του ατόμου που θα μπορούσε να έρθει στον τουρισμό, να είναι ένας ταξιδιώτης υγείας ή τουρίστας υγείας, για να φανεί και η διαφορά. Να επιλέξει δηλαδή την Κύπρο Φερρυπίν έναντι του Ισραήλ. Ναι, ή οποιασδήποτε άλλη χώρα. Και μιλούμε σήμερα ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τουριστών υγείας είναι τα άτομα τα οποία θέλει, παραδείγματος χάρη, αν νιώθει ότι είναι κάτω από στρες ή είναι κάτω από κάποια συγκεκριμένη θεραπεία, έχει ας πούμε μια χρόνια πάθηση, τότε επιλέγει όταν θα κάνει τις διακοπές του, όταν θα πάω σε έναν χώρο, αντί να είναι μόνο ο ήλιος και η θάλασσα, θέλω να έχω μια συγκεκριμένη δίαιτα ή θέλω να με παρακολουθήσει κάποιος ο οποίος θα μου δώσει κάτι περισσότερο, μια συγκεκριμένη θεραπεία, ενώ βρίσκομαι στις διακοπές μου και ενώ περνώ καλά, να μου δώσει κάποια θεραπεία για κάποια χρόνια πάθηση την οποία μπορεί να έχω. Η Κύπρος προσφέρει καταρχήν την τοποθεσία, είναι η μόνη χώρα στην περιοχή μας που είναι στην Ευρώπη. Και αυτομάτως έχει σημασία στο μυαλό του ταξιδιώτη ότι νιώθει περισσότερη ασφάλεια. Και πρακτικά όμως η Ευρώπη, επειδή ενισχύει αυτήν την ροή, αυτήν την αγορά και έχει περάσει στις 19 Ιανουαρίου 2011 τη διασυνοριακή περίθαλψη, το οποίο αναμένεται μέσα στο 2013 να υλοποιηθεί, τότε η Κύπρος από όλες τις χώρες μπορεί αυτό το πράγμα να το εφαρμόσει. Θέλω να πάμε κατευθείαν και γρήγορα στο διαδίκτυο πλέον,
Να δούμε παραδείγματα ιατρικού τουρισμού που να δουλεύουν στην Κύπρο από εκεί και να δούμε πώς ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού συνεισφέρει σε αυτή την ιστορία, στην πρόθεση. Από ό,τι ξέρω υπάρχουν κάποια portals. Βεβαίως. 75% του κόσμου αποδεικνύεται ότι θα μπει στο διαδίκτυο να ψάξει καταρχήν ποιες είναι οι επιλογές του. Αυτό σημαίνει μέσα στη χαόδη πληροφόρηση του διαδικτύου έχουν εξελιχθεί κάποιες πιο εξειδικευμένες πλατφόρμες, έτσι ώστε να υπάρχει μια αξιοπιστία και στην πληροφόρηση, αλλά να δίνει και στο χρήστη μια απευθείας επικοινωνία, ακόμη και τον παροχέα, για να του πει τι έχει, ίσως να του στείλει κάποιες σχετικές αναλύσεις και πολλές φορές καταλήγει και στο κόστος πριν ξεκινήσει να έρθει. Αυτό για να το πετύχει, είτε είναι η κλινική η οποία προσφέρει την υπηρεσία, είτε το ξενοδοχείο, το οποίο παίζουν μεγάλο ρόλο σήμερα στην αγορά τα ξενοδοχεία, για να μπορέσουν να φέρουν τον τουρίστα υγείας, πρέπει να έχουν παρουσία σε αυτόν τον τομέα του τουρισμού υγείας μέσα στο διαδίκτυο. Και αυτό γίνεται μέσω των πλατφόρμων, κατά κύριο λόγο, και μετά υπάρχει το διαδικτυακό marketing που πρέπει να γίνεται με τις υπηρεσίες που πρέπει να προσφέρονται, να φαίνονται, να γίνεται optimization μέσα από τον Google, ώστε να μπορεί στην έρευνα που γίνεται να τον βρίσκει τον συγκεκριμένο παροχέα. Και γι' αυτόν τον λόγο δεν μπορεί κάποιος ο οποίος επιθυμεί να μπει σε αυτόν τον τομέα να αφήσει το διαδίκτυο εκτός. Παραδείγματα αυτών των πλατφόρμων που υπάρχουν σήμερα είναι το cyprusforhealth.com, το 4 είναι με 4, η πλατφόρμα που υπάρχει τα τελευταία 2 χρόνια, και το cyhealthservices.com, του φορέα πρόθεσης υπηρεσιών υγείας, ο οποίος υπάρχει και περισσότερα από 2 χρόνια. Και έχει μέλη, είναι οι παροχείς, είτε είναι ξενοδοχεία, είτε είναι κλινικές και νοσοκομεία, και εύκολα κάποιος μπορεί μέσω αυτών των πλατφόρμων από το εξωτερικό να βρει το συγκεκριμένη θεραπεία ή τον παροχέα που θέλει να χρησιμοποιήσει. Θαυμάσια όλα αυτά, Πόλη. Θέλω να σκιτσάρουμε λίγο πιο καθαρά το ποιους αφορά. Η αγορά του ιατρικού τουρισμού σε ένα μεγάλο βαθμό κινείται από τα ξενοδοχεία, από τους ξενοδόχους, και όχι μόνο, γενικά από τους παίχτες του τουρισμού, οι οποίοι είναι τα ξενοδοχεία, είναι τα ταξιδιωτικά γραφεία, τα οποία εδώ και 2-3 χρόνια βλέπουμε να υπάρχει εξειδίκευση. Και αυτοί είναι που θα φέρουν υπηρεσίες οι οποίες να μπορούν να προσελκύσουν τους ταξιδιώτες υγείας. Ένας ξένος, ένας Ευρωπαίος ο οποίος ψάχνει, θα ψάξει καταρχήν κάτι συγκεκριμένο. Παραδείγματος χάρη το άσθμα ή κάποια συγκεκριμένη θεραπεία την οποία αποτοξίνασε από το στρες. Αυτός θα μπει μέσα στην πλατφόρμα και υπάρχει ένα μενού, ένας κατάλογος και με τους παροχείς αλλά και με τις υπηρεσίες. Αυτές θα πρέπει να είναι κατεγραμμένα με τρόπο ώστε να μπορεί εύκολα να καταλάβει ο ενδιαφερόμενος ποιες είναι οι υπηρεσίες. Μέσα από το μενού θα ψάξει μετά, παραδείγματος χάρη, αν μια εταιρεία η οποία θέλει να δώσει στους διευθυντές της εταιρείας έναν break, όπως το λένε, για να μπορέσουν να πάνε σε ένα χώρο 2-3 ημέρες, αλλά να έχουν και μια εξέταση, ένα health check-up. Τότε με αυτά τα keywords θα το ψάξει, θα δει ακριβώς ποιοι είναι οι παροχείς που προσφέρουν τις υπηρεσίες, θα δει σε ποιες χώρες, σε ποιες πόλεις παραδείγματος χάρη υπάρχουν, σε ποιες χώρες, θα βρει την Κύπρο μέσα σε αυτά στις επιλογές και θα έχει επίσης την ευχέρεια να μπει σε ένα διάλογο όπου θα δει και τις υπηρεσίες που προσφέρονται αλλά και περισσότερες πληροφορίες, όπως είναι το κόστος, που κάτι ενδιαφέρει, συνήθως ενδιαφέρει όλους, είναι να έρθει να δει, να ζητήσει για συγκεκριμένες ημερομηνίες, για συγκεκριμένα άτομα, για συγκεκριμένα χώρους τους οποίους θέλει να πάει, όπως παραδείγματος χάρη στη Λεμεσόν ή σε συγκεκριμένο ξενοδοχείο, πόσο θα στοιχήσει. Ξέροντας ότι η πλατφόρμα θα του παρέχει και την υποδομή για να έχει όλη αυτή την πληροφόρηση.
πλατφόρμα, μιλάμε τώρα σαν αυτό που βλέπουμε τώρα στην οθόνη μας, ας πούμε. Βεβαίως. Είναι μια από τις πλατφόρμες. Είναι μια από αυτές τις πλατφόρμες. Βεβαίως. Θαυμάσια. Ποιο είναι το μέλλον όλης αυτής της ιστορίας? Η Ευρώπη θεωρεί ότι έχει καταφέρει να υπάρχει ελευθερία κινήσεων στα πάντα, αλλά όχι στον τομέα της υγείας. Όλες οι περιπτώσεις τις οποίες πήγαν δικαστικά οι ασθενείς για να διεκδικήσουν από το σύστημα υγείας τους την αποζημίωση, διότι είχαν τη θεραπεία εκτός σύνορων, κέρδισαν. Αυτόν ήταν και ο λόγος που ήρθε πλέον η Ευρώπη, δημιούργησε τη διασυνοριακή περίθαλψη για να μπορέσει να το ενισχύσει. Για την Κύπρο συγκεκριμένα, η προσωπική μου άποψη είναι ότι είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός τομέας, διότι βλέπουμε το κοινό ήλιος θάλασσα, το οποίο μας ευόλεψε για πάρα πολλά χρόνια, πλέον να φθήρεται. Και όχι διότι εξαιτίας μας εμάς, αλλά πλέον μπήκαν άλλες χώρες όπως η Τουρκία. Μα όσο και να προσπαθήσουμε να ανταγωνιστούμε, είναι κρίμα η υποδομή που έχουμε σήμερα να προσπαθήσει να ανταγωνιστεί μια άλλη υποδομή, η οποία για άλλους πολιτικούς ή άλλους λόγους προσφέρεται πολύ πιο φθηνά. Ενώ θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την υποδομή, να την ενισχύσουμε με συγκεκριμένες υπηρεσίες. Και μπορούμε να το κάνουμε. Έχουμε και τον εξοπλισμό και το επιστημονικό προσωπικό. Και η Κύπρος αποδεικνύεται ότι έχει όνομα παγκοσμίως σαν ένας ποιοτικός προορισμός τουρισμού. Άρα εύκολα μπορείς να προσθέσεις και επιπρόσθετες υπηρεσίες, όπως είναι οι ιατρικές υπηρεσίες. Πολύ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά τα οποία μας είπες και τελειώσαμε νομίζω απόψε με κάποια πολύ αισιόδοξα μηνύματα. Γεια.